Καλησπέρα παιδιά, Γκρέβελς εδώ. Με το Far Cry Primal. Ένα καινούριο παιχνίδι. Είμαι ο Άγγελος. Και εγώ είμαι ο Κώστας. Και ξεκινάμε. Ναι. Είχε ρυθμίσεις, ποτέ δεν το ήξερα. Ναι, δεν τις βαριόμασταν. Subtitles. Αυτά, Άγγελε, δεν πρέπει να τα λέμε. Δεν πειράζει. Ας ξεκινήσουμε. Σπηλαιόδοντες. Ήταν μεγάλη αλλαγή φέτος της Ubisoft να το κάνει αυτό. Είναι ωραίο. Και προσπάθησε σκληρά για να αλλάξει τα παιχνίδια Far Cry από εκεί που είχε τα όπλα, τα πολυβόλα, τα ωραία, τις ωραίες τις μπαζούκες. Να αρχίσει να βάζει πέτρες, ξύλα και τόξα. Και μερικά θηρία για να επιτίθονται στον αντίπαλο σου. Το 2016. 15. Κώστα τρέχα! Κώστα τρέχα! Πυρηνική έκρηξη! Κώστα! Εντάξει. Εντάξει, έχουμε δεκτεύσει. Όχι. Εν τω μεταξύ βλέπεις πως πίνουν αυτό το γωνιάκι. Ναι, το τριγύρο. Ναι, ότι πίνεται, ότι γίνεται. Ακούγονται σπαθιά. Είναι πολύ ωραίο ρε εσύ. Το ξεκίνησε ωραία. Μάλιστα βάζουν και το δώριο. 10.000 Προχριστού. Αυτό δεν το πες. Παλαιολιθική εποχή όμως, νομίζω. Κεντρική Ευρώπη. Έχει τη λύση. Φωτιά. Mate, I have the power. Ξέρεις από το He-Man. Μπράβο, άναψε φωτιά. Δες τώρα τα σπήλαια και ξέρω, είχε κέρατα. Ναι. Ρώτα τη λέω. γυναίκα του γι' αυτό. Τα χέρια όλα. Ωραίες ζωγραφιές. Ναι, όντως τα κατάφερα με τις ζωγραφιές. Και με τα γραφικά βλέπεις πόσο ωραία είναι. Ναι, είναι πολύ ωραία. Δείχνει φυσικό ουσιαστικά, αλλά όχι τόσο φυσικό, σου δείχνει την εποχή. Να. Τώρα λέγε τη μετανάστευση. Κόκκινο μαμούθ. Ό,τι να είναι. Λέγε τη μετανάστευση there. Ναι. Land of Oros. Home of... Παλάμι του. Ωραία παλάμι. Είναι για να ξέρουν ποιος το έκανε. Τα τελικά αποτυπώματα. Ποιες κόκκινο. Η ζήλα. Άρχονται στις φωτιές. Φωτιά. Τώρα δείξτε το πώς. Winja brastar. Alshaiua guashar. Urus sunshine. Mas. Παρατηρία. Θέλω αυτό, αυτό, αυτό και αυτό. Ubisoft. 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 Το το... Ποιος είναι αυτός, τι κάνεις? Είναι φίλος σου. Ένα μαμούθ. Αυτός ο τύπος μοιάζει τον αδερφό σου. Μην μιλάς για... Φυσικά όχι, είναι πιο όμορφος. Ξεκινάμε. Ωραία να πάμε τα μαμούθ σε έκλειψη. Εν τω μεταξύ δεν ξέρετε τα πλήκτρα. Τέλεια. Ωραία, θα τα οδηγήσουμε σε έκλειψη. Σκάτασε τα όλα, όλα. Μαμούθ. Ναι. Ας φάμε μαμούθ. Ας φάμε μαμούθ μέχρι να τελειώσουν. Μετά να πάρουμε τα κοκαλάτι σου. Ο Τακάρ είμαι εγώ. Να, είσαι Τακάρ, συγχαρητήρια. Διάλεξα το χειρότερο όνομα για τον πρωταγωνιστή σου. Θα το λέω Μίτσο. Πάμε. Πάμε Μίτσο. Οκ, εντάξει, αυτό είναι. Ακολούθα τον μπούτι. Οκ. Έτσι το χέρι σου, είναι ωραία. Βάζω και την γελίτσα έτσι. Ωραία. Αυτός που ακολουθείς λέγεται Νταλσό.
Mama Freudamas. Το λέει. Jadubi Βάζω Dashimas. αριστερά και πάνω. Tu Hadamas. Θα σκοτώσουμε. Νομίζω πρέπει να πάρεις άλλο το μικρό. Hai. Πάμε ρε. Πρέπει να έχω ξεχωρίσει το μικρό από Πρέπει το να φάμε κομμάτι. μαμούς. Ωραίο κολαράκι. Να βλέπεις. Ω, κοίτα. Α, Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty. Anu Shashwali. Shalamas. X. Wanmas. Hahadamas. Δείχνει έξοδα τα στοιχεία, για δες. Tar. I want the muff. Uchamsha. Πήρε τα κάρτα. No mas wanta. Με πίτσο. Purha Shitaugash. Α, τώρα θα δεις, θα κάνουνε παραγωγές. ω, Τώρα επίθεση σε αυτό. Είναι, όχι, δεν πρέπει να πάει από πάνω του, πρέπει να έρθει χιλιγκράμμ. no. Δεν πιάσα φωτιά. Κατευθείαν. Τρίγωνο του χιλ. Ας φάμε. Φάμε Να κρέας. πούμε αποξηραμένο κρέας. Έλα. Πήγαινε όχι μάλλα. Δεν έχω τέτοιο. Τρέχα. Όπλο. Press L3, aim your spear. Εδώ ένα. Oh fuck! Oh fuck, φύγε. Έχεις ένα... Πέτυχε εδώ στη μύτη, είναι το ευαίσθητο σημείο του μαμούτου. Και τώρα... Όχι, μην γαμιέσαι. Μπράβο. Γαμιέσαι. Ω, τώρα δεν έχω το φαγητό. Ναι, τέλεια. Εντάξει, τουλάχιστον έχει Πρέπει να κιλάρι πάρω μόνο. αυτά. Είναι σπασμένα ρε φίλε. Καλά, λογικά θα σου δώσει και άστα. Αλλά αυτά είναι τα όπλα σου. Έλα ρε, τι μου πες. Ωραία. Στη μύτη, στη μύτη. Όχι ρε, λίγο. Όχι, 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 δεν πειράζει και το κεφάλι καλό είναι. Μπράβο. Βλέπεις πόσο εξωτήθηκε. Πρέπει να πηγαίνεις εδώ πέρα, είναι... Μπράβο. Τζάμπα. Όχι Είχε τζάμπα. πεθάνει. Έτσι. Βασικά, Για το γιόλο. Είχε πεθάνει. Για το καλό. Ωραίες θάνατες, μπράβο. Suona. Fatality. Ωραία μύτη. Dragwash. Ω, Σπηλαιό. Τάικερ. τίγρη. Σπηλαιόδοντας μάλλον. Σπηλαιόδοντας. Τάικερ. Ρίξ του ρε, ρίξ του. Μπράβο, έτσι. Έχει πάντας. Δεν ξέρω και εγώ τι. Έλα ρε. Σας τρώει. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, μωρέ παιδί. Πάντας, έτσι έρχεται. Έτοιμος. Έτοιμος θα κάνει. Takar. Κατευθείαν από στο κάτω. μάτι, στο μάτι. Ω, αυτό πόνεσε πάρα πολύ. Πιστεύω. Αυτό είναι μες στη μάπα το τελευταίο. Αναρωτιέμαι πως μοιάζει τα κάνει, εντάξει, και δεν έχει κανένα καθόλου. Να μας το δείξει. Τι θα γίνει, θα πάμε στο νερό και θα... Τέλος. Far Cry Αντίο, πράγμα. ήταν ωραίο παιχνίδι. Ναι, αυτό, φύγαμε. Α, έχει και συνέχεια. Είναι DLC από ό,τι ξέρεις. Α, ναι, ο πρωταγωνιστής δεν με θέλει ποτέ. Το πόδι είναι. Α, όχι, είναι ο φίλος του. Τέλος του. Αίματα στα χέρια. Έτσι σκληραγωγημένο. Αυτός και είναι σκληραγωγημένος. Ω, ένα έντερο, ας το φάμε. Νομίζω είναι πέντε. Shanchita Takar. Α, ναι. Α, από το μαμούς, από το σπηλαιόδοντα, είναι το ένα δόντι της σπηλαιόδοντα. Αυτό είναι κοχυλιά. Όχι, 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 είναι δόντια. Umas. Φαίνεται σαν κοχυλιά. Ναι, το ξέρω. Αλλά το δείχνει πολύ. Εν τω μεταξύ τι έχει πάθει το χείλος του, έχει εξαφανιστεί. Απορώ πως ζει ακόμα. Request αντιπάτσε. Αυτό έλεγε ο έτσι. Schlau Dragwash. Ω, Shit. δόντια. Μπορεί να είναι και νύχια. Το έκανε και τάφο. Μπράβο. Τότε κάνουμε τα βρούς για να μην έχουμε τις μολύσεις. Matigri Shantir. Dachis Lagausam. Achievement. Ναι, Gui this way Shagausam. τώρα. Έχω ένα spear. Θέλεις πράγματα για όπλα. Βρες Πού τα δέντρα. παίρνω τα πράγματα για τα όπλα. Βρες μικρά δέντρα όπως... Όχι... Μας μαζέψουμε αυτό. Ω, πού το ξέρεις. Εγώ είμαι μάγος. Είτε έχεις ξαναπαίξει μακριά. Πάρε τέτοια.
Θα χρειαστείς για... Ναι, τα λέει εδώ πάνω, βρίσκει άλλο. Μπράβο. 5 στα 5. Τώρα θέλουμε και άλλα καλάμια εδώ, καλάμια. Αυτό το θέλουμε. Αυτό. Αυτό το θέλουμε. Είναι μούχλα. Μούχλα, ναι. Ναι, Άγγελα. Πήρα 2 slate. Α, αυτό είναι για φωτιά. Έχει κι άλλα εδώ. Καλάμια θέλεις, όχι ξύλα. Έχουμε μαζέψει τέτοια, δεν θέλουμε. Α, ας μαζέψουμε. Καλά, έτσι. Επειδή... Έτσι για όλα. Πού είναι αυτά τα άλλα, ρε φίλε? Α, να το δεν. Καλά, να το πάρουμε. Ας Τελειώσαμε. τα πάρουμε και ας φύγουμε. Η καλύτερη. Εν τω μεταξύ σε δίνει και τη διαδρομή στο χάρτη. Press. Oh. Έχουμε τώρα ένα... Έχουμε ένα τόξο. Ένα. Όλοι θα το φτιάξεις. Απ' τα καλύτερα. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Με το χέρι όλα. Ναι, όλα. Είναι ιταλικό. Oh. Όπα, εσύ δουλεύει κιόλας. Ας πάρουμε και αυτό, μπορούμε να το χρειαστούμε. Και έχουμε 8 βέλη. Καλά, δεν αφήνεις τίποτα πίσω. Και ο άλλος ο κακόπλος ο οποίος θα μείνει μετά, κάποιος το φτάσει. Οκ. R3. Hunter Vision. Οκ. Με το όχ μιλιώνεις και ναι. Φτιάξεις πυρετορίες. Ωραίο το Hunter Vision. Ναι. Θέλουμε coach. Press out to couch. Δεν πρέπει να σε δίνω. Σε είδα τώρα, πάει. Άστο. Στο κεφάλι. Headshot. Όχι, πιο κάτω νομίζω πρέπει να το κάνει. Έφυγε. Υπάρχει μια ακριβώς εκεί πέρα. Εν τω μεταξύ τώρα οι θεατές θα ζαλίζονται επειδή είναι αυτά. Μπράβο. Όχι ρε, θέλει 2. Ναι. Οκ, εντάξει. Και εν τω μεταξύ κάτι είχε πιάσει φωτιά. Πρέπει να κρυφτείς όμως. Άσου σου δείχνει και το αίμα. Πού είναι άμα, ανάτο. Η κίτρινη μπογιά κάτω. Αυτό. Κοίτανε μπογιά κάτω. Ένα headshot, ένα headshot. Έσκυψε την ώρα που έριξε το βέλος. Όχι, πρέπει να το κάνεις κατευθείαν επάνω του. Δεν είναι έτσι. Α, ναι. Ναι, δεν είναι Call of Duty και τέτοιο. Α, θέλει και τέτοιο. Στο Call of Duty δεν έχει το ξάγγελε. Δεν είναι logic και τέτοια, δεν έχει logic. Σου τελειώνει, πάει. Craft. Ας έχουμε, καλού κακού. Σε περίπτωση όπου είσαι τόσο άστοχος. Τα Το παλαβέλ. παίξεις πίσω νομίζω. Πού είναι, τι. Α, ναι ρε, μου δίνει και στο map. Μα τίποτα δεν βλέπεις εσύ, τίποτα. Αν δεν είχα εσένα. Αν δεν είχες εμένα. Πόσα θέλει, 3. Να. Θα μείνουμε εδώ πέρα μία μέρα. Τέλεια. Οκ, τώρα πού είναι τα άλλα. Είναι μπροστά μου ένα. Να. Έλα, όχι. Γιατί ρε φίλε. Ορίστε. Περίμενε, τώρα θα πεθάνει από το πόνο. Έχασε αίμα, έχασε πολύ αίμα, θα πεθάνει επειδή έχασε αίμα. Ακολούθησα απλά τα ίχνη, το κίτρινο φωλία. Νομίζω ότι η πέτρα ήταν τέτοιο. Όχι, δεν είναι τέτοιο. Το πτώμα. Δεξιά είναι. Να το. Είπαμε, δεν έχει λογική, πρέπει να κοκκινήσει το βέλος. Σωστό, ναι. Κατάλαβες. Ω, είχε ένα πτώμα εδώ. Α, αυτό δεν το δω. Γιατί δεν πετάει.
Είναι Α, ατακά. είναι μετοχή. Ω, πάμε. Headshot! Έτσι, μπράβο. Skin. Uspagwam. I scow Hawaii. Πάμε από εκεί. Μόνος σου. Ωραίο, ωραίο παιχνίδι, μ' αρέσει. Όχι. Ω, τι πετυχά. Όχι. Κάτι μου λέγε να πάρω, πάρω αυτό. Δεν με νοιάζει. Κάτσε μία, πώς κάνουμε craft. Για το μεταξύ είναι πρωί τώρα και είμαι σε φάση κρασμένο. Και ας είναι 12, για μένα είναι πρωί. Τι θα πάρουμε εδώ. Θα φτιάξει φωτιά και θα γίνει το καταπληκτικό. Φωτιά. Για να δούμε, μετά θα δούμε τι θα κάνει. Α, όχι, πάλι δεν το δίνει. Δεν θα δούμε ποτέ τη φάτσα του. Πρέπει να Είναι οι είναι, αναπτήρες και τα σπίρτα. πρέπει να είναι ασχημόπεδο όταν κάνει. Άρα μια ώρα. Α, μπράβο. Φύσα. Έτσι, μπράβο. Τι μαλαγίες κάνεις, φύσα. Φύσα. Φωτιά. Κάνει αυτό. Έτσι πρέπει. Είναι κρανίο που έχει μέσα τη σκόνη. Ναι, δεν έπρεπε να βλέπεις αυτά. Αρώ. Σπάσουμε ένα άλλο. Ninja Hadashta. Urgi Winjam Sakuim. Urusimqua. Πού πρέπει να πάμε. Panti Πήγαινε πρώτα στο Shastambo. κρανίο με το χώμα. Wajra Ωραία, πήρα φωτιά, Tachichama όχι. Urbara. Α, μπορείς να κάνεις craft. Ωραία. Ναι, δεν θα παράμε τις γκόμενες με αυτό. Πόσο να κάνω. Κάνε 2. 2. Δεν έχω άλλο. Σίτα. Α, όχι ρε, το άλλο είναι για upgrade. Έχει 4 upgrade. Αμάν Άγγελε, δεν ξέρεις τίποτα. Βάλε μια πέτρα τώρα εκεί. Και σε κομπλέ. Για να καταλάβω, με τη δύναμη του μπαίνει η πέτρα. Αλλά όταν βαρέει ένα ζώο δεν βγαίνει επειδή την έδεσε με ένα σκηνή. Βέβαια, ναι. Logic. Άγγελε, δεν υπάρχει λογική στα παιχνίδια. Πάμε τώρα. Πω μαστοράς, όλο μαστορεύει. Τέτοιες είναι. Δεν βλέπεις Τώρα θα βάλουμε μια φωτιά. Έτσι πέρα. Oh shit. Πάπα μαστοράς, ο σατανίτης. Urshasda. Όπα, Strudagua. sorry. Μπράβο. Φωτιά. Έβαλες φωτιά Τι στον είναι εαυτό φωτιά σου. ρε φίλε. Δεν ξέρω. Έλεος. Είσαι ο Μίτσος γι' αυτό. Πού κολλάει ο Μίτσος. Τώρα έβαλες φωτιά παντού. Αυτό είναι καλό. Βάλε φωτιά στα σπαρτάρια εσύ. Όχι ρε. Ναι, βάλε. Βάλε. Να καούνε τα πάντα. Εξής για να έχεις και Τι είναι περισσότερο. αυτό. Βάλε του φωτιά. Δεν πρέπει να του βάλεις φωτιά, Άγγελε. Πρέπει, νομίζω πρέπει. Όχι, πρέπει να κατεβείς κάτω. Και μετά να του βάλεις. Έτσι ο τακάρ και παρκούρ. Τι παρκούρε μαλάκα, απλά κατέβει και 2 ξυλιματσίδες. Αυτό δεν το κάνει. Έλα μωρέ μπειρέτζε, εσύ δεν μπορείς να το κάνεις πάντως. Ναι, αυτό δεν το κάνει. Μαζεύω ό,τι να είναι, ξέρω εγώ. Κυνήγησε το σμιλεόδοντα. Όπα, κάτσε. Εν τω μεταξύ θα δώσω 4 άτομα δεν μπορούσαν να πιάσουν. Ω, έχει πολύ αίμα εδώ. Τι είναι αυτό, φωτιά. Σμιλεόδοντα. Όχι, λύκος. Λύκος. Πρέπει να τον σώσεις. Pan το σώσα. Ninja Guan. Κάτι έχει εδώ, ναι. Έχει αυτό το slate, πώς λέγεται. Τι είναι αυτό slate. Αυτό θα το βρίσκεις παντού. Ξέρω, όταν το παίρνω εξαφανίζεται το πάνω μέρος της Ναι, πέτρας. έτσι, γιατί μπορείς να κουβαλάς πέτρες εσύ για να Βέβαια. δαμαστείς. Ναι. Είπαμε, είναι το Avatar, The Last Airbender. Όταν λέω εγώ. Να μ' ακούς. Κάτσε μία. Τώρα πήγαινε να πιάσει ένα σμιλεόδοντα. Τώρα πάω και βέλη. Όχι. Α, μπράβο. Δεν μπορείς να βάλεις στα βέλη φωτιά. Νομίζω μπορείς. Ναι, δεν. Α. Τι κάνα τώρα.
Το βαράς. Ναι. Χίλαρε, έτσι προ. Έχει πολλά ρε. Oh shit. Έτσι ήθελες να πας κοντά στο λίγο. Άγγελε, δεν πρέπει να μιλάς. Oh, Έρχεται shit. κι άλλος. Έρχεται η παρέα. Στο κεφάλι. Μπράβο, βλέπεις, στο κεφάλι πεθαίνουν αμέσως. Όχι, έρχονται κι άλλοι. Ωπα, κάτσε, δεν τα έκανα... Δεν τα πήρες, ναι, Δεν δεν πήρα τα το έφαγες. τέτοιο. Πώς σου φαίνεται. Skin. Σίγουρα δεν είμαστε φιλόζωοι μετά από αυτά. Βέβαια. Μην είναι κάτω στα Σπαρτά γιατί η ηλικία είναι καλή. Είναι δύσκολη. Όπα, κοίτα τον. Νομίζω είναι ακόμα ζωντανός. Όχι, shit. δεν πάρω. Last arrow. Φτιάξε arrow και μετά πέτυχες γιατί πάνε να στοιχείς πάλι. Δεν πειράζει. Έλα ρε. Δεν έχουμε τώρα wood. Θα μαζέψουμε. Τι είναι αυτό. Έχει πεθάνει. Τέτοια στοιχεία δεν έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου. Ορίστε. Κάνε ρε headset. Άστο να ηρεμήσει. Δεν είναι εύκολο, Άγγελε. Δεν ρώτησα. Ορίστε. Έτσι ρε. Φάταλικε. Άγγελε, μη πορώνεσαι τόσο πολύ. Δεν έχουμε άλλο χώρο ρε. Ωραία, τώρα ανέβα τις κλιματσίδες. Τις κλιματσίδες, ναι Άγγελε. Κλιματσίδες θα τις λέω, τέτοια. Είμαι ρατσιστής. Στις κλιματσίδες, οκ Άγγελε. Ό,τι πεις. Βρες ξύλο επίσης. Κάτσε ρε. Θες ξύλο Κάνει γιατί... και τι... Θες ξύλο, ναι. Δεν έχω φωτιά ρε. Πρέπει να ανάψει, εκεί πέρα μπορείς να ανάψεις νομίζω. Όχι, ναι, όχι. Hardwood, οκ. Εντάξει, καλό είναι. Περνώ ό,τι να είναι τώρα, δεν πειράζει. Πάμε. Τι είναι αυτό. Αυτό είναι υπολείμματα φωτιάς, είμαι σίγουρος. Εδώ είναι... Όχι. Ορίστε. Shasa Guarmati. Ναι, δεν γίνεται να Να μάθεις. πηδήξω. Πίδα! Μπόμπα! Τι να πω. Ξέρεις από το Lion King. Τι γίνεται εκεί, τι είναι αυτό. Μ' αρέσει. Έχει πολύ σκοτάδι. Δεν έχεις πολλά πράγματα. Κάτσε. Μήπως μπορείς να φτιάξεις τίποτα με το υλικό. Μπορώ να το βάλω σε φωτιά ρε. Όπα, όχι. Οκ, αυτό ήθελα. Τώρα μπορούμε να δούμε. Πόση ώρα σου πήγε να το σκεφτείς. Βάλε κάπου φωτιά. Να το. Είναι μια... Λοιπόν, θέλω να ένας ανάψεις τη τυπάς. φωτιά εκεί πέρα. Θέλω να του βάλεις φωτιά εκεί. Βάλε το, μπορείς. Άρα, φωτιά. Ορίστε, τώρα θέλω να βάλεις τα βέλη σου εκεί πέρα για να έχουν φωτιά. Οκ. Βάλε τα βέλη σου για να έχουν φωτιά. Injaharha. Hawal Nayaka. Τι είναι αυτό. Θέλω να βάλεις τα βέλη σου. Δεν θες να έχουν φωτιά τα βέλη σου. Όχι. Γιατί. Ναι, θα μπορούσε να έχεις φωτιά εκεί. Παρκούρ. Κάτσε πρέπει να βάλω φωτιά εδώ. Φωτιά δεν πρέπει να βάζεις αυτά. Ναι, μετά όμως βάλει τα βέλη σου γιατί θα πιάσουν φωτιά. Θα έχουν φωτιά στην άκρη. Μπράβο Ράκελε. Τόση ώρα αυτό σου είναι. Εσύ όλα τα ξέρεις. Να βλέπεις. Ράκελε. Έχει να σκοτώσει. Κάτσε, από πού πρέπει να πάμε. Από εδώ ή από την άλλη. Συνέχισε από εδώ. Ξέρω κάτω στα comments θα μας λένε όχι από εκεί ρε. Πήγαμε από την άλλη. Γιατί εσύ θα μας δει κανείς. Σωστά και αυτό. Είσαι έξυπνος τελικά. Πέφτουμε εκεί. Έξιλα, οκ. Μες στη θάλασσα βέβαια, μες στο ποτάμι του. Γυάλινα αυτά. Ignite. Νομίζω πηγαίνεις πίσω τώρα. Να βλέπεις και τα αποτυπώματά του. Είναι ανάποδα τα πόδια του. Από εδώ ήρθαμε έτσι. Ναι.
Φίλε, από εδώ, πω ρε φίλε. Εγώ στο είπα. Όποιο άξιζες ρε. Ναι, άστο. Δεν πάνε, έχεις παίξει όλα τα Far Cry. Shit. Γιατί θα σβήσει φωτιά, Ναι, δεν αλλά θα πειράζει. πας στο επόμενο Οκ. και αν είναι άλλαζε σε πράγματα τα οποία δεν έχουν φωτιά και μετά ξαναβάζεις το Από εδώ τέτοιο. έπρεπε να πάμε. Εγώ στο έλεγα, Άγγελε. Δεν μ' ακούς? Οκ. Τώρα μπορώ να αυτοκτονήσω. Κλάψε τώρα. Έχει ένα πτώμα. Έχει ένα πτώμα από πίσω. Το είδα στο χάρτη. Αλήθεια. Πώς πρέπει να πάμε ή όχι? Κράτα το R3 για να ξέρουμε που πηγαίνουμε. Όχι ρε. Τρέχουμε έξυπνος. Ναι, βάλε φωτιά στο βέρος. Ωραία, ακολούθα Αμάνα τα στη νυχτερή της να πούμε. Ξέρεις ποια περπατάει ανάποδα που είναι και αυτός σωστό. Ένα παντική. Μπορώ να τη σκοτώσω. Ναι, Βασικά. πάρε όμως το τέτοιο το γκλόπ. Όχι με το τόξο, εσύ μην είσαι. Δεν χαλάω τίποτα. Με το γκλόπ ρε εσύ. Εγώ με τσικούνης, Άγγελε. Πάει η φωτιά. Έμα. Τι είναι αυτό. Από πού ρε? Από πού πρέπει να πάμε? Από την ευθείας μάλλον εκεί όπου είναι το αίμα. Ρε, με βάζει το χέρι σου προς το τηλεφώνο. Oh. Oh shit. Χτύπησε το. Μήπως μπορώ να το σκοτώσω? Oh my. Όχι, πρέπει να πάω. Αυτό πρέπει. Πού πρέπει? Από εδώ. Ωχ, αυτός είναι εχθρός. Ένας άνθρωπος. Ή χτυπημένο. Άντρας παίζει να είναι. Για να δούμε τώρα τι γίνεται. Είναι πράσινο. Ναι. Ω. Μύγες. Ω, τι πισά είναι. Και ένα μυγόφτιμο. Ένα μυγόφτιμο κάτσε. Tigre! Ωπα ρε, μας κρατάει μαχαίρι. Και είναι ο Θα σμιλόδοντες. υποκύψει, μην νομίζεις. Όχι, είναι ο σμιλόδοντες πίσω της και νομίζω θα το φάει. Oh shit, oh shit, oh shit. Πίσω σου, ωραία. Λαμμένη. Σώστη τάκα. Τάκα, γύρα Φύγε. Utram! Τι σήμερα, πάμε. Όχι, όχι, θα με φας σήμερα. Θα με φας σήμερα. Ωραίο στόμα. Πάρ' τη φωτιά στο στόμα τώρα καθώς είναι εκεί. Πάρ' τη φωτιά εσύ. Πρέπει να το αφήσουμε στο στόμα. Ναι, έτσι. Έτσι, αυτά γίνονται και αφήνεις τις σμιλόδοντες. Τις σμιλόδοντες τρώνε ανθρώπους. Α, ωραία, Στη είναι φωτιά. το φως. Land of Oros discovered. Το πρόγραμμα δεν ξέρουμε πότε είναι. Θα τα πούμε αφού κάνουμε εκδρομή. Wincha. Να, όρροσπι. Oros Πάλι. Αυτιά, έχει Σας αυτιά στο βολέψα. λαιμό της. Takar! Για τα κορίτσια που θέλουν σκουλάρικια. Σάιλα. Tigri chawasu tii bayamartis. Τίκρι. Α, παίζει να έκοβε τα αυτιά των αντιπάλων της πριν. Ούνταμ σάους. Για να τα κρεμάσει στα παιδιά. Τρώει αυτιά. Τάκαρδι. Ku aikagwashta. Ω, το μάζεψε κι άλλα αυτιά. Φτάκια. Ας φάμε αυτιά. Μη. Κάουα. Άτρας. Γουάμα. Κοίτα, δεν είσαι γελεμπούρια, θα έρθω. Γουάμα. Σίγουρα θα κρατήσω τα αυτιά μου, Είμαι που είμαι ασχημόπεδο. Πάω η πλάτη της. Οκ, φαίνεται εδώ θα τελειώσει το πρώτο επεισόδιο μας. Ναι. Τώρα
Την επόμενη Δευτέρα θα έχει καινούριο... Λογικά. Ναι, λογικά θα έχει καινούριο βίντεο. Εκτός και αν γίνει κάτι σοβαρό. Εκτός και άμα ο Άγγελος αρρωστήσει. Εγώ αρρωστήσω. Εγώ σήμερα είμαι άρρωστος. Αυτιά σου δίνει. Τι σου δίνει? Ναρκωτικά είναι. Είναι μούρα. Μην τα φας. Είναι δηλητηριώδη μούρα. Δεν είδες ποτέ τη γαλάζια λίμνη? Ό,τι να είναι. Στην γαλάζια λίμνη υπήρχε κάτι μούρα που σε κάνει κείμενο. Α, μανιτάρια, μην τα φας ούτε αυτά, είναι δηλητηριώδη Kuala μανιτάρια. Yawinja. Δεν τη βλέπεις, αφού κρατάει αυτιά για συλλογή. Δεν πάει καλά. Ul. Πότε τελειώνει? Udam Shajan. Φαίνεται ότι θα κάτσουμε λίγο ακόμα. Hugujarra. Σίτα! Δεν πονάει ο τείχος, μην το χτυπάς. Να, Udam. Hai Huinja. Udam. Huguana. ρε εσείς τι ονόματα έχετε? Βγάλτε ένα Τζον, ένα Μπιλ, να σας θυμόμαστε. Βγάλτε ένα Wall Street κτλ. Όχι όρος κτλ. Πείτε Everest. Αχ, πώς θα σας θυμάμαι σε μια εβδομάδα? Αίματα. Αίματα, ότι είσαι μπάγκες. Dan Shadobo. Τώρα θα πεθάνει. Saquim. Ai. Ποιο έφυσε? Walta Lauba. Ήδη έπεσε. Mii. Barra. Κατάλαβα, θέλει να τις φέρουμε ναρκωτικά. Βέβαια, ναι. Θα τις τα φέρουμε στο επόμενο βίντεο. Ναι, την επόμενη φορά. Γεια σας. Τα λέμε. Τα λέμε. Άντε, γεια.